Ο πόλεμος των ισοτιμιών συνεχίζεται, με τους Αμερικανούς να ζητούν την υποτίμηση του κινέζικου νομίσματος, του Yuan, και το Πεκίνο να αντιτείνει ότι πρώτον έχει ήδη υποτιμήσει το Yuan στο πρόσφατο παρελθόν και δεύτερον μια περαιτέρω υποτίμηση θα σταματούσε τους υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης στην Κίνα με ολέθριες συνέπειες για την οικονομική ανάπτυξη σε όλο τον κόσμο. Μέχρι στιγμής η Γερμανία φαίνεται κερδισμένη από τις τεκτονικές κινήσεις των τελευταίων ετών στο διεθνές εμπόριο. Οι Γερμανοί αισιοδοξούν για την καταπολέμηση της ανεργίας, αλλά φοβούνται ότι μια διολίσθηση νομισμάτων θα μπορούσε να πυροδοτήσει τον πληθωρισμό. Ο γνωστός οικονομολόγος Hans Werner Sinn υποστηρίζει ότι δεν συντρέχει ιδιαίτερος λόγος ανησυχίας προς το παρόν. Αυτός ο ανταγωνισμός υποτιμήσεων γίνεται προφανώς γιατί οι Αμερικανοί προσπαθούν να υποτιμήσουν το δολάριο μέσω μιας χαλαρής νομισματικής πολιτικής. Κάτι παρόμοιο έχουν κάνει ήδη οι Ιάπωνες, οι Νοτιοκορεάτες και οι Βραζιλιάνοι. Όσο για τον πληθωρισμό, αυτός ο κίνδυνος υπάρχει κυρίως στις χώρες που υποτιμούν. Στις υπόλοιπες μάλλον το αντίθετο συμβαίνει. Εκεί πάμε στην κατεύθυνση του αποπληθωρισμού. Οι απεσιόδοξοι πιστεύουν ότι οι ανταγωνιστικές υποτιμήσεις θυμίζουν τα πρώτα χρόνια μετά την οικονομική κρίση του 1929-30, όταν οι μεγάλες οικονομικές δυνάμεις είχαν επιδοθεί σε εμπορικό πόλεμο με αλλεπάλληλες υποτιμήσεις για να βελτιώσουν τις εξαγωγικές επιδόσεις τους. Αποτέλεσμα, ο συνεχής ανταγωνισμός στη μείωση του κόστους παρέσυρε την παγκόσμια οικονομία σε νέα κρίση. Ο Hans Werner Sinn υποστηρίζει ότι ανησυχεί λιγότερο για την νομισματική παρέμβαση καθεαυτή και περισσότερο για τα αντίμετρα προστατευτισμού που μπορεί να προκαλέσει αυτή η παρέμβαση. Η υποτίμηση του νομίσματος είναι παιχνίδι μηδενικού αθροίσματος. Ό,τι κερδίζει μια χώρα σε οικονομική ανάπτυξη, το έχει χάσει μια άλλη χώρα. Αυτό δεν θέτει εξορισμού σε κίνδυνο την παγκόσμια οικονομία, αλλά υπογραμμίζει το ευμετάβλητο των αγορών και εντείνει την αβεβαιότητα για τις συναλλαγματικές ισοτιμίες. Οπότε, σε ένα δεύτερο βήμα, μπορεί πράγματι να θέσει σε κίνδυνο το διεθνές εμπόριο. Ανησυχώ ιδιαίτερα για τα προστατευτικά μέτρα που αποφάσισαν οι Ηνωμένες Πολιτείες για να θωρακίσουν την αγορά τους απέναντι σε φθηνές εισαγωγές από την Κίνα. Αν κάνουν όλοι το ίδιο, το διεθνές εμπόριο θα μειωθεί, παρότι αποτελεί πηγή ευημερίας και πλούτου για όλες τις χώρες. Η αλληλεξάρτηση των αγορών είναι πλέον δεδομένη, υποστηρίζει ο Γερμανός οικονομολόγος. Εάν οι Ευρωπαίοι ακολουθήσουν το παράδειγμα των Αμερικανών, τότε θα διαπιστώσουν ότι δεν πλήττονται μόνο οι κινεζικές εξαγωγές, αλλά και η ανάπτυξη της ίδιας της ευρωπαϊκής οικονομίας. Στο βαθμό που μειώνει κανείς τον όγκο των συναλλαγών, περιορίζει αντίστοιχα και τις εξαγωγές του, γιατί σε αυτή την περίπτωση οι Κινέζοι δεν θα διαθέτουν χρήματα για να αγοράσουν δικά μας εμπορεύματα. Τα προστατευτικά μέτρα θα γίνουν boomerang. Και αυτό θα ίσχυε κυρίως για τη Γερμανία, που είναι μια εξαγωγική δύναμη και μάλιστα εξάγει κεφαλαιουχικά αγαθά, ενώ αντιθέτως οι Κινέζοι εξειδικεύονται σε καταναλωτικά αγαθά. Αν συνεχιστεί πάντως ο ανταγωνισμός των υποτιμήσεων, η Γερμανία θα είναι ο μεγάλος κερδισμένος, εκτιμά ο Hans Werner Sinn. Και αυτό γιατί, όπως υποστηρίζει, η γερμανική οικονομία έχει προετοιμαστεί κατάλληλα για το ευρώ, μειώνοντας τα κόστη πριν καν καθιερωθεί το κοινό ευρωπαϊκό νόμισμα, με αποτέλεσμα να είναι σήμερα εξαιρετικά ανταγωνιστική. Ουσιαστικά είχαμε προχωρήσει σε de facto υποτίμηση γύρω στο 18% απέναντι στους άλλους εταίρους μας στην Ευρωζώνη. Ήταν μια τεράστια προσπάθεια. Έτσι γίναμε φθηνότεροι. Ποιοτικά καλοί είμαστε και πριν, αλλά είμαστε και λίγο ακριβοί. Τώρα λοιπόν γίναμε φθηνότεροι, έχουμε τονώσει τις εξαγωγές και αυτό δεν αλλάζει εύκολα, εκτός βέβαια αν αποφασίζαμε μια υπερβολικά γενναιόδωρη εισοδηματική πολιτική.